το βγάλουμε ένα. Όχι για το show, περίμενα. Ναι. Αλλά για να δείξουμε τον εθελοντισμό. Ο πρόεδρος σας, πέρα από την εικόνα του που του φτιάχνει ο κύριος Σούλης, ο γνωστός σκηνοθέτης που έκανε βίντεο κλιπ για τον κύριο Μαζονάκη, για τον κύριο Μπανταζή, κάνει τώρα βίντεο κλιπ για τον κύριο Κασελάκη. Δεν τραπήκατε ποτέ να στήσετε εικόνες με φτιάρια? Εδώ είναι φωτογράφος και τάχα κρατάει το φτιάρι ο Κασελάκης. Δηλαδή είναι ντροπή, κύριε συνάδελφοι. Είναι ντροπή να στείλουν εικόνες για να δείξουν ότι φτιαρίζει τη Λάσπη, που φαντάζομαι ότι φτιάρι πρώτη φορά στη ζωή του έβλεπε. Πρώτη φορά. Μην γελάτε, δεν πιστεύω να έχει δουλέψει και στο πυροφόρι και στο μυστρί. Αποκλείεται. Πάμε και στα υπόλοιπα. Ο άνθρωπος λέει αλλαντάλλον. Λέει τη μία μέρα, είμαι άθεος, αισθάνομαι χριστιανός. Προσεύχομαι στον Όσκιο Δαβίδ να μην είμαι γκέι. Βγάλτε τώρα άκρη αυτό το πολιτικό.